Μπιτζιλής τετατέτ, βγήκε τετατέτ ο Μπιτζιλής out. Απίθανη ευκαιρία. Ο Ντούγκας την κράτησε, γυρίζει, παράλληλα το σουτ, γκολ! Γκολ από τον Εφταλίδη! Για να δούμε τώρα, έχουμε ευκαιρία να βγούμε 3 με 3, 4 με 4, πώς είναι, Εφταλίδης μπαίνει στην περιοχή, σπάει, το γύρισμα, όχι, μεγάλη ευκαιρία! Μεγάλη ευκαιρία εκεί στο Ψαλίδι, το γυριστό βασικά από το Γρήβα. Εφταλίδης κρατάει στον Ασμέναν, έκανε και το σουτ, μπλοκάρει ο τερματοφύλακας. Εφταλίδη, μπαλασκάει μπροστά του, πολύ ωραία παλιά, άλλη μια από τον Τζουγιάη. Πάει να μπει ο Εφταλίδης, θα μπει στην περιοχή, μπαίνει ο Εφταλίδης στην περιοχή, σπάει για τον Πιτσιλή, ο Πιτσιλής! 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 Σκοράρει! Ωραίο! Μαργαρίτης γεμίζει για τον Εφταλίδη που φεύγει. Έκανε το κοντρόλ ο Εφταλίδης και θα βγει στο τέταρτο. Εφταλίδης, όχι! Απίθανη ευκαιρία. Απίθανη ευκαιρία πήγε να σκάψει εκεί την μπάλα. Κρατάει Γρήβας. Πλεονέκτημα ο Γρήβας. Ανοίγει για τον Εφταλίδη. Θέλει να μπει στην περιοχή ο Εφταλίδης. Μπήκε, κάνει και το σουτ! Εφταλίδης! Ένα σουτ που γίνεται δοκάρι. Ο Γρήβας έρχεται από πίσω και ευκαιρία τώρα για το Πόρτο να βγει στην αντεπίθεση. Κεφαλιά, πάνω στη γραμμή, απομάκρυνση και ένα σούτ από τον Τζουλιάη πάνω στον τερματοφύλακα. Διπλή ευκαιρία. Τσουιές για το Σιβάκι, πετάει, κάνει το κοντρόλ, ο Σίφου πέρασε, κάνει και το σουτ! Απίθανο γκολ! Πανέμορφο γκολ από το Σιβάκι! Πανέμορφο γκολ 0-4! 0-4! Έχει χώρο για ένα σουτ, σπάει στον Τζόγκα, Τζόγκας έχει τον Ντούγκα, του περνάει και την μπάλα, ένα σουτ από τον Ντούγκα! 0-5, μαγικό γκολ Ντούγκας! Μαγικό γκολ! Μαγικό γκολ! Μπιτζιλής έχει χώρο για ένα σουτ, περνάει για τον Γρήβα! Σαλάκα! Δεν έχει σηκώσει ο Γρήβας! Τέλος, το πολυπόδητο σφύριγμα της λήξης έρχεται και η ομάδα μας βρίσκεται πλέον στο β' τοπικό.